για να είναι γνήσια ανεξάρτητη η Ελλάδα, για να ανήκει στους Έλληνες, λαέ της Θεσσαλίας. Δεν αρκεί να φύγει η Ελλάδα από το ΝΑΤΟ, και θα φύγει. Δεν αρκεί να φύγουν οι αμερικάνικες βάσεις από την Ελλάδα, και θα φύγουν, λαέ της Θεσσαλίας. Θα χρειαστεί επίσης, λαέ της Θεσσαλίας, να λυτρωθούμε από την ξένη και ντόπια ολιγαρχία που καθορίζει την κοινωνική και οικονομική πορεία του έθνους μας. Να πάρει ο ίδιος ο λαός επιτέλους, ύστερα από δεκαετίες αγώνων και καταδυνάστευσης, στα χέρια του την πατρίδα του, να τη φτιάξει όπως εκείνος ποθεί και όποιοι όπως ποθούν ξένα συμφέροντα και ξένες δυνάμεις. Συμφωνούμε με την κυβέρνηση μόνον σε ένα σημείο, ότι η απόφαση, η επιλογή της ένταξης της Ελλάδας στην κοινή αγορά είναι η πιο κρίσιμη απόφαση που έχει πάρθει για το έθνος, η οποία πάρθηκε στον βωμό του ανήκομεν εις την Δύση. Δεν το επαναλαμβάνετε αυτό, με συγχωρείτε, δεν το επαναλαμβάνετε, το αρχίζετε με αυτό. Η Ελλάδα ανοίξει τον δυτικό κόσμο. Θέλετε από παράδοση, θέλετε από συμφέροντα, ανοίξει τον δυτικό κόσμο. Όταν λοιπόν επαναλαμβάνεστε το ανήκουμε στην Δύση, και βέβαια ανήκουμε στην Δύση, όπως άλλοι λαοί ανήκουν στους αντασμεύτους, ανήκουν στους Ανατολικούς, ανήκουν στους Αφρικανούς, που την ένα αυτή ανήκουμε στην Δύση. Προτιμούμε να ανήκουμε στους Έλληνες. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Εν μέσω μιας βαθιάς κρίσης που ζει η Ελλάδα και η ελληνική κοινωνία, το πολιτικό σύστημα ζει και αυτό τη δική του κρίση. Τα δύο πρώην μεγάλα κόμματα, το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία, βιώνουν τη συρρίκνωση των ποσοστών τους. Ιδιαίτερα όμως το ΠΑΣΟΚ, που κυριάρχησε τα τελευταία 40 χρόνια στην Ελλάδα, στην ελληνική πολιτική σκηνή. Τους τελευταίες εβδομάδες, τους τελευταίους μήνες, ευρωπαϊκά μέσα ενημέρωσης, ευρωπαίοι δημοσιογράφοι έχουν προχωρήσει σε διάφορες έρευνες και έχουν καταγράψει διάφορα αποτελέσματα. Έχουν δημοσιεύσει αυτές τις έρευνες. Σε αυτές τις έρευνες που έχουν δημοσιεύσει οι ευρωπαίοι δημοσιογράφοι προσπαθούν να θέσουν κάποια ερωτήματα και να δώσουν κάποιες απαντήσεις, όπως γιατί το ΠΑΣΟΚ καταβαραθρώνεται, γιατί η Νέα Δημοκρατία ζει και αυτή τη συρρίκνωσή της, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ γιγαντώνεται, αλλά και γιατί η Χρυσή Αυγή, ένα κόμμα που μέχρι πρότινος δεν ήταν καν στη Βουλή, είχε σχεδόν μηδενικά ποσοστά, τώρα εκτοξεύει τα ποσοστά του. Το ιδιαίτερο όμως ενδιαφέρον των Ευρωπαίων δημοσιογράφων και των ευρωπαϊκών μέσων ενημέρωσης εστιάζεται με το ΠΑΣΟΚ. Αναρωτιούνται λοιπόν οι Ευρωπαίοι δημοσιογράφοι πώς είναι δυνατόν ένα κόμμα, ένα άλλοτε κρατεό κόμμα, ένα κόμμα του 48%, έχει φτάσει στο σημείο να έχει μειώσει τα ποσοστά του και σήμερα τα ποσοστά αυτά, δημοσκοπικά τουλάχιστον, να φτάνουν στο 5, στο 6 ή στο 7%. Αλλά για να θυμηθούμε επιτροχάδιν όλη αυτή την ιστορία από το 1974 μέχρι σήμερα. Το 1974, μετά την τραγωδία της Κύπρου, δύο νέα κόμματα γεννιούνται στην Ελλάδα. Η Νέα Δημοκρατία του Κωνσταντίνου Καραμανλή, που διαδέχθηκε την παλιά ΕΡΕ, αλλά και το ΠΑΣΟΚ του Ανδρέα Παπανδρέου. Η Νέα Δημοκρατία στις πρώτες μεταπολιτευτικές εκλογές πήρε ποσοστό άνω του 50%. Στη συνέχεια όμως στις εκλογές του 1978 τα ποσοστά της είχαν καθοδική πορεία. Μέχρι που το 1981 κατατάχθηκε δεύτερο κόμμα και την εξουσία ανέλαβε το ΠΑΣΟΚ. Το ΠΑΣΟΚ, το κόμμα του 12%, είχε ανωδική πορεία, έλαβε ποσοστό 25% στις δεύτερες μεταπολιτευτικές εκλογές, ενώ τελικά κατέκτησε την εξουσία το 1981 με ποσοστό 48%. Το ΠΑΣΟΚ έλαβε το ίδιο ποσοστό και το 1993. Κυβέρνησε την Ελλάδα της μεταπολίτευσης για πάνω από 20 χρόνια, μετά όμως ήρθε η οικονομική κρίση και μοιραία και η δική του κρίση.
Καλεσμένη της σημερινής μας εκπομπής είναι ο τέος γραμματέας της Νομαρχιακής Επιτροπής Πασόκ Πιερίας, Γρηγόρης Παπαχρήστος, το πρώην στέλεχος του Πασόκ Πιερίας Σωτήρης Γκούνας, καθώς επίσης και ένας νέος πολιτευτής του Πασόκ στις τελευταίες εκλογές, ο Γιώργος Χιονίδης. Αυτή η εκπομπή δεν φιλοδοξεί να χαρακτηριστεί κομματική, ούτε έχουμε την πρόθεση να ζωντανέψουμε αναμνήσεις του παρελθόντος, να κάνουμε πολιτικές κηδείες ή μνημόσυνα. Οι παρουσιαστές της εκπομπής, μαζί με τους φιλοξενούμενούς μας, επιχειρούμε να προσεγγίσουμε το φαινόμενο ενός άλλοτε κρατεού κινήματος που σήμερα, δημοσκοπικά τουλάχιστον, φαίνεται να φθήνει και να σβήνει. Να βρούμε, αν μπορούμε, τα πραγματικά αίτια συρρίκνωσης ενός τέτοιου κόμματος εν μέσω κρίσης. Να βρούμε τι διεργασίες συμβαίνουν και στα άλλα κόμματα και τι μπορεί να συμβεί στο μέλλον. Οι εμπειρίες δύο παλιών στελεχών του Πασόκ, αλλά και η νεανική σκέψη ενός πολιτευτή, μπορούν ίσως να βοηθήσουν έως έναν βαθμό στο να γίνει κατανοητό το πώς μια βαθιά οικονομική και κοινωνική κρίση είναι διαλυτική σε όλα τα επίπεδα και πρωτίστως στον τομέα της πολιτικής και των κομμάτων. Ένα κόμμα και ένας πολιτικός φορέας όπως είναι το Πασόκ, που δημιουργήθηκε τη δεκαετία του 70 για να δώσει απάντηση, θα έλεγα, σε ένα σύστημα συντηρητικό που υπήρχε για χρόνια σε αυτή τη χώρα, πράγματι τότε προσέγγισε, έφερε τον κόσμο, θα έλεγα, κοντά του σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, γιατί οι ανάγκες το απαιτούσαν. Και τα συνθήματα τα οποία το Πασόκ τότε μέσω του Ανδρέα Παπανδρέου, αν θέλετε, εξέπεμπε προς τον κόσμο, αλλά και όχι μόνο ως συνθήματα, αλλά και ως στόχοι, ως ιδεολογία, ως αν θέλετε κατακτήσεις που έπρεπε να συμβούν, πράγματι ήταν απαραίτητες για εκείνη την εποχή. Και έτσι το Πασόκ θέργεψε θυμάστε, από 12% έγινε 25% και μέσα την επόμενη φορά έγινε 48% και έγινε κυβέρνηση. Όμως ένα τέτοιο κίνημα, θα έλεγα, που έχει μια επαναστατική, θα έλεγα έτσι, διάσταση, καθαρά αριστερό, διεκδικητικό, μαχητικό, επαναστατικό, δεν συνάδει το να από την άλλη πλευρά να μπορεί να βρίσκεται για πολλά χρόνια στην κυβέρνηση και να υπηρετεί ένα σύστημα. Ένα σύστημα που μέχρι ένα σημείο μπορεί να το επηρεάζει, από εκεί και πέρα όμως τα πράγματα επιβάλλονται και είναι υποχρεωμένο ή να συμβιβαστεί ή να αποχωρήσει για να μετατραπεί σε κάτι άλλο. Το Πασόκ δεν το έκανε αυτό. Άρεσε ο θόκος της κυβέρνησης σε πολλούς μέσα από το Πασόκ. Έτσι πολλοί επαναστάτες, αν θυμάστε τότε, με το τζιν και με τη γενιάδα και όλα αυτά, ξαφνικά γίνανε καρακλοκένταροι με κουστούνια, με γραβάτες και με παπιόν πολλές φορές και στο τέλος δεν ξεχώριζαν σε τίποτε από μια συντηρητική κυβέρνηση, από μια αστή κυβέρνηση όπως ήταν η Νέα Δημοκρατία, όπως είναι η δεξιά στη χώρα, που πάντα εξυπηρετεί ένα τέτοιο σύστημα. Να συντηρεί, να διαχειρίζεται και ποτέ μα ποτέ δεν είδατε να κάνει τομές μια δεξιά, ένα συντηρητικό κόμμα. Δεν έχουμε προηγούμενο στη χώρα μας από τέτοιες κυβερνήσεις δεξιάς. Το Πασόκ στα χρόνια που τέλος πάντων ήταν στην καλή του, ας πούμε, φάση και περίοδο, έκανε τομές. Έγιναν τομές. Και όσοι τομές έγιναν στην Ελλάδα έγιναν από το Πασόκ. Οφείλουμε να το πούμε αυτό. Όμως αυτές οι τομές στην πορεία θα έλεγα ότι είτε έχουν φθαρεί, είτε έχουν αλλοιωθεί, είτε τέλος πάντων θεωρούνταν κατάκτηση πια και αυτό δεν αρκούσε πια. Και το Πασόκ δεν υπήρχε λόγος πια να υφίσταται αφού είχαν γίνει αυτές τις τομές. Το Πασόκ δεν φρόντισε ούτε να ανανεωθεί, ούτε να μετεξελιχθεί, ούτε να αναγεννήσει κάποια πράγματα και στοιχεία, αλλά και, αν θέλετε, και ιδέες που έπρεπε να αναγεννήσει. Πορεύτηκε έτσι με έναν κυβερνητισμό που απέκτησε, να θέλει να είναι μόνο κόμμα κυβέρνησης. Βλέπετε, στην αντιπολίτευση δεν μπορούσε να κάνει για πολύ καιρό. Έπρεπε οπωσδήποτε να ξαναβρεθεί στην κυβέρνηση. Απέκτησε αυτόν τον κρατισμό, θα έλεγα, τα στελέχη του και η ηγεσία του και όλα αυτά τα σχετικά. Και δεν του πήγαινε. Τη δεξιά της πάει αυτός ο ρόλος. Το Πασόκ δεν του πάει. Γι' αυτό και ο κόσμος δεν συγχώρασε και δεν μπορεί να αποδεχτεί από το Πασόκ
να ασκεί μια πολιτική παρόμοια με την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας ή της δεξιάς. Γι' αυτό και βλέπετε το Σαμαρά τον αποδέχεται, παρότι το έπαιξε και αυτός αντιμνημονιακός κάποιο διάστημα και στην πορεία προσγειώθηκε όπως προσγειώθηκε, αλλά βλέπετε ότι το αποδέχεται ο κόσμος, δεν του φαίνεται ιδιαίτερα παράδοξο. Είναι και ο λόγος, να σας διακόψω. Αυτό όμως δεν μπόρεσε να το συγχωρέσει στον Γιώργο Παπανδρέου. Δεν μπόρεσε να το συγχωρέσει. Όπως δεν μπορεί να το συγχωρήσει ακόμα και στον σημερινό πρόεδρο, στον Βενιζέλο, και σε κανέναν πρόεδρο του Πασόκ. Αυτός είναι και ο λόγος που η Νέα Δημοκρατία έχει φθαρεί λιγότερο από το Έτσι, Πασόκ. αυτός είναι καθαρά λόγος. Το Πασόκ δεν μπορεί να είναι εκφραστής μιας τέτοιας συντηρητικής πολιτικής. Δεν υπάρχει λόγος. Τη στιγμή που έφτασε να είναι εκεί, δεν υπάρχει λόγος να υφίσταται με τη μορφή την σημερινή ή αυτή που είχε τα τελευταία χρόνια. Κατά την άποψή σας τότε, σύμφωνα με τα λεγόμενά σας, μπορεί το Πασόκ να ανακάμψει και να φτάσει όχι πλέον στα παλιά επίπεδα, γιατί ο κόσμος έχει αλλάξει, το σύστημα έχει αλλάξει, η Ελλάδα έχει αλλάξει, η κρίση μας έχει αλλάξει. Μπορεί να ανακάμψει και να φτάσει σε κάποια επίπεδα έστω του 15% του 20% ή είναι ένα κόμμα που πλέον θα σέρνεται και κάποια στιγμή θα αφανιστεί? Πολύ δύσκολο να συμβεί αυτό. Θα εξαρτηθεί βέβαια και από τα γεγονότα και από τις εξελίξεις και από τη στάση που θα κρατήσει από εδώ και πέρα. Προς το παρόν έχει αφομοιωθεί και δεν ξεχωρίζει σε τίποτα από την πολιτική, θα έλεγα, της συντηρητικής παράδοξης που εκφράζεται από τη Νέα Δημοκρατία στη χώρα μας. Άρα λοιπόν, εγώ το έχω πει και παλιότερα και μάλιστα αν θέλετε από αυτή μου την στάση και από αυτή μου τη θέση, εγώ δεν βρέθηκα στα ψηφοδέλτια του Πασόκ. Ήταν μια τιμωρία αυτή για μένα. Ξέρετε ότι επιδίωξα να είμαι στα ψηφοδέλτια στις εκλογές τις πρώτες τελευταίες εκλογές του 2009 και δεν κατέστη δυνατό. Για το λόγο αυτό, γιατί τότε είπα ότι το Πασόκ με τη σημερινή του μορφή ολοκλήρωσε τον κύκλο του. Τώρα θα πρέπει να γεννηθεί κάτι καινούριο. Και αυτό το καινούριο δεν είναι απαραίτητα ότι πρέπει να αλλάξει όνομα το Πασόκ και να είναι μόνο το Πασόκ. Πρέπει να διευρυθούν και να συνευρυθούν όλες οι δυνάμεις της κεντροαριστεράς, οι λεγόμενες προοδευτικές δυνάμεις στη χώρα, ίσως και κάτω από μια νέα άλλη καθοδήγηση, από ένα άλλο νέο σχήμα, αλλά να ενσωματωθούν όλες αυτές οι δυνάμεις εκεί. Γιατί η χώρα, πάντα κάθε χώρα χρειάζεται κάτι, αν θέλετε, που να έχει μέσα τα στοιχεία της διεκδίκησης, του αγώνα, που να είναι αυτό το απέναντι από τη συντηρητική πολιτική που πάντα θα εκφράζεται στη χώρα μας από την παράταξη που σήμερα κυβερνά και έχει την πλειοψηφία. Έτσι λοιπόν, τη στιγμή που δεν μπορούσα, γιατί είχαμε έναν συνασπισμό, το γνωστό ΣΥΡΙΖΑ, με μικρά ποστά δύναμο. Άρα λοιπόν δεν υπήρχε το αντίπαλο δέος. Είχε γίνει αυτό το παράδοξο σε αυτή τη χώρα, να υπάρχουν δύο μεγάλα κόμματα τα οποία να εκφράζουν σχεδόν το ίδιο. Άρα λοιπόν κάτι δεν πήγαινε καλά στο πολιτικό σύστημα. Και όσο δεν το είχαν αντιληφθεί το Πασόκ, δεν το είχαμε αντιληφθεί εμείς το Πασόκ, τόσο το πρόβλημα γινόταν μεγαλύτερο. Και τόσο βρεθήκαμε. Η κρίση πόσο επηρέασε? Και τόσο βρεθήκαμε, η κρίση απλά ήρθε καπάκι σε αυτά που ήδη συνέβαιναν. Δεν είναι από μόνη της η κρίση δηλαδή που έβγαλε το Πασόκ εκτός μάχης. Είναι ο λόγος που σας είπα πιο μπροστά ότι δεν συγχωρεί ο κόσμος από το Πασόκ να ασκεί την ίδια πολιτική με την συντηρητική παράταξη, αλλά όμως ήταν και το ότι το Πασόκ είχε χάσει τον προσανατολισμό του. Δεν είχε προσανατολισμό, δεν είχε, αν θέλετε, συγκεκριμένο δρόμο που προχωρούσε. Κατά περίπτωση. Πότε γινόταν δεξιό, πότε αριστερό, πότε κεντροαριστερό κτλ. Αυτό δεν μπορεί να λέγεται ένα κόμμα με αρχές και με συγκεκριμένη ιδεολογία. Έτσι. Και έπρεπε, όπως σας είπα, να δημιουργηθεί αυτό το κάτι καινούριο, να γίνει ένα άνοιγμα του Πασόκ, όχι τώρα που επιδιώκει ο σημερινός πρόεδρος και να καλεί τη Ρημάρη και το ΣΥΡΙΖΑ, ελάτε να τα βρούμε κτλ. Αυτό πρέπει να έχει συμβεί πριν αρκετά χρόνια, πριν ακόμα φτάσουμε στη φάση αυτή της κρίσης. Γιατί αν υπήρχε μια ισχυρή, θα έλεγα, αριστερή, ένα αριστερό μέτωπο στη χώρα, δεν θα συνέβαιναν και αυτά που συνέβησαν. Θα μου πείτε το Πασόκ, όχι, το Πασόκ δεν κυβερνούσε με αριστερό προσανατολισμό. Έτσι, γι' αυτό και φτάσαμε εκεί που φτάσαμε. Όπου υπάρχει ισχυρή αριστερά και δίνει μάχες,
απέναντι σε μια συντηρητική πολιτική, ξέρετε, αυτά δύσκολα μπορούν να συμβούν που συνέβησαν και στη χώρα μας. Όλα τα ελληνικά κόμματα και όλος ο ελληνικός πολιτισμός στην Ελλάδα βασίζεται και βασίζονταν στα αρχηγικά κόμματα. Αν ανατρέξουμε όλη την ελληνική πολιτική ιστορία, θα δούμε ότι βασίζονταν μόνο στους αρχηγούς που είχαν έντονη προσωπικότητα. Στους ηγέτες με μία δυναμική. Το Πασόκ είχε τον Ανδρέα Παπανδρέου. Κατάφερε και απέκτησε την διακυβέρνηση της χώρας άμεσα από την ίδρυσή του. Σήμερα όμως δεν μπορεί να συμβεί αυτό και δεν συνέβη αυτό και συνέβη τα ποσοστά του Πασόκ να είναι αυτά που προανέφερες. Δεν ήταν φούσκα το Πασόκ. Όμως η συγκυρία του βάρους των γεγονότων, των ιστορικών γεγονότων, το ανέτρεψε. Αν πάλι ανατρέξουμε στην ιστορία, θα δούμε ότι τα ίδια πράγματα συνέβησαν. Τι θα γίνει αύριο με το Πασόκ? Αυτό είναι το βασικό ερώτημα. Λυπούμε που θα το πω. Το Πασόκ πρέπει να βρει τον εαυτό του. Για να συμβεί όμως αυτό, θα πρέπει να βρει νέα πρόσωπα. Δεν μπορεί πλέον, ο κόσμος δεν το ανέχεται, οι βουλευτές να είναι επί σειρά τετραετιών, οι αρχηγοί να είναι εφόρου ζωής και ούτω καθεξής. Εάν δεν εξαλείψει αυτό το γεγονός, δεν μπορεί το Πασόκ να ανακάμψει. Θα πρέπει λοιπόν να συμβούν δημοκρατικές διαδικασίες, και αυτό αφορά όλα τα ελληνικά κόμματα, δεν αφορά μόνο το Πασόκ. Να διεργαστούν δημοκρατικές διαδικασίες από την βάση των πραγμάτων και των ιδεολογικών. Διότι στην πορεία της προσωποπαγού σχέσης των κομμάτων, τα πρόσωπα ευθάρισαν και η διαφθορά επήλθε σε αφάνταστο βαθμό σε όλο το πολιτικό ελληνικό γίγνεσθε και ιδιαίτερα στο Πασόκ, το οποίο είχε μεγάλο χρόνο διακυβέρνησης. Αυτά ήταν τα αίτια που το Πασόκ έφτασε εδώ που έφτασε. Δεν είναι δυνατόν το Πασόκ σήμερα, πρέπει να το πιστέψουμε αυτό, δυστυχώς λυπούμε που το λέω εγώ, ξέρετε ότι είμαι από τα δυτικά μέλη, να επανέλθει και να ανακάμψει. Εκείνο που θα ήθελα να ρωτήσω για να πάρω μια ικανοποιητική απάντηση είναι ότι το Πασόκ έφτασε στο σημείο να διαχειριστεί μια πολύ μεγάλη κρίση. Αυτή η κρίση λοιπόν έφτασε το Πασόκ να φτάσει στα ποσοστά του, σε αυτά τα ποσοστά που είπαμε νωρίτερα. Βλέπουμε όμως ένα άλλο κόμμα, η Νέα Δημοκρατία, που στην αρχή ήταν αντιμνημονιακό, σήμερα να είναι μνημονιακό κόμμα και να αντέχει και να κρατάει τα ποσοστά. Αν και έχουν φύγει αρκετοί και εκεί οπαδοί και έχουν πάει σε άλλα κόμματα, έχουν και εκείνοι φύγει εξαιτίας και της κρίσης αλλά και εξαιτίας των πολιτικών που εφάρμοσε η Νέα Δημοκρατία από την πτώση του Κώστα Καραμανλή και μετά. Βλέπουμε ότι η Νέα Δημοκρατία αντέχει. Το Πασόκ, εκείνο το ερώτημα που θέτω είναι πώς αυτή η μεγάλη κρίση το διέλυσε κυριολεκτικά και πώς αυτή η ίδια κρίση που τη διαχειρίζεται σήμερα ο Αντώνης Σαμαράς, βέβαια με τη βοήθεια των Κουβέλη και Βενιζέλου, μπορεί και κρατάει τα ποσοστά και προχωράει η χώρα σε μια πορεία δύσβατη και δύσκολη όσο και πριν. Θα μου επιτρέψει να επανέλθω στο προηγούμενο ερώτημα, γιατί είναι συνδεδεμένο, γιατί έχω την πεποίθηση και την προσωπική πίστη ότι αν ο Γιώργος Παπανδρέου, ο σημερινός, υλοποιούσε το δημοψήφισμα, έστω και καθυστερημένα, βέβαια το δημοψήφισμα έπρεπε να γίνει πριν τον Μάρτιο του 10, αλλά έστω και την ίστατη στιγμή, τον Νοέμβριο του 2011, εάν διενεργούνταν το δημοψήφισμα και δεν παρενέβαιναν διάφορα στελέχη μέσα στο Πασόκ, τα οποία αλωτριώθηκαν από τα γεγονότα, τότε το Πασόκ θα είχε άλλη τροπή και άλλη ροή. Δεν θα ήταν αυτό που είναι σήμερα στη συρρίκνωσή του τη σημερινή. Γιατί αυτό? Γιατί ο κόσμος δεν ικανοποιήθηκε, δεν έλαβε το όχι προς την Ευρωπαϊκή Ένωση που έπρεπε εκείνη τη στιγμή να συμβεί. Θα σας πω ένα παράδειγμα απλό. Το 1974 ο Καραμανλής, με τα γεγονότα τότε, είπε άμεσα έξω από το ΝΑΤΟ, από το στρατιωτικό σκέλος, όχι το πολιτικό. Και την επόμενη των εκλογών έλαβε 50, δεν θυμάμαι ακριβώς, 52-53%. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή ο Καραμανλής ήξερε τι έκανε, ήξερε πόσο επικίνδυνα βάδιζε, αλλά έπρεπε να ικανοποιήσει το εσωτερικό αίσθημα του λαού. Αυτό δεν ικανοποιήθηκε στις αρχές του Νοέμβριου του 2011 και σε αυτό ευθύνονται όλα τα στελέχη, τα ηγετικά του Πασόκ, τα ιστορικά στελέχη της στιγμής εκείνης, τα οποία δεν διαχειρίστηκαν την πολιτική υπόθεση όπως έπρεπε. Αυτό
ήταν το συγκεκριμένο αποτέλεσμα και η συγκεκριμένη αιτία με την προσωπική μου πεποίθηση. Μου δίνετε μια αφορμή να ρωτήσω γιατί εκείνη την εποχή, τον Νοέμβριο του 2011, όλα τα πολιτικά κόμματα πλην του Γιώργου Παπανδρέου, ακόμα και μέσα στο εσωτερικό του ΠΑΣΟΚ, συμφωνούσαν με την Άγγελα Μέρκελ και τον Νικολά Σαρκοζή να μην γίνει το δημοψήφισμα. Είναι ένα ερώτημα, ξέρετε. Κοιτάξτε, είναι ένα ερώτημα. Αλλά την ευθύνη εκείνη τη στιγμή την είχε ο Γιώργος Παπανδρέου. Αυτός έπρεπε να αποφασίσει και να υλοποιήσει την θέση αυτή. Δυστυχώς ανετράπη από το εσωτερικό του ΠΑΣΟΚ. Δεν ανετράπη από έξω. Οι υπόλοιποι εκείνη τη στιγμή, όπως είπατε προηγουμένως, ότι η Νέα Δημοκρατία τη στιγμή εκείνη εξέφραζε αντιμνημονιακή διαδικασία. Και σήμερα εκφράζει περισσότερο του καθενός μνημονιακή διαδικασία. Βεβαίως η Νέα Δημοκρατία στάθηκε στα πόδια της, με μεγάλες απώλειες όμως, και δεν ξέρουμε περαιτέρω τι θα συμβεί, διότι αυτή τη στιγμή έχουμε για μένα μια μεγαλύτερη ανακατάταξη στα ελληνικά πολιτικά πράγματα και θα έχουμε μεταθέσεις και μετακινήσεις πολιτικού υλικού σε μεγάλο βαθμό. Δηλαδή το σκηνικό είναι ρευστό. Είναι πάρα πολύ ρευστό το σκηνικό και θέλω να πιστεύω ότι δεν ενδιαφέρονται πρόσωπα, θα ξεπηδήσουν όμως πρόσωπα τα οποία θα ικανοποιήσουν το αίσθημα του λαού. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι του ΠΑΣΟΚ, φτάνω στο τέλος. Οι πολιτικές διώξεις σας δεν θα καταλήξουν πουθενά. Είναι όμως βέβαιο ότι για τον τόπο μας, σε αυτή τη δύσκολη φάση που περνούμε, αποτελούν μια ανεπίτρεπτη πολυτέλεια. Προσθέτεται ένα επιπλέον παράγοντα διαίρεσης του λαού την ώρα που τα εθνικά θέματα και η οικονομία βρίσκονται σε κατάσταση τραγική και οδηγούνται ολοταχώς προς το αδιέξοδο. Τι θα σας ωφελήσει να κερδίσετε, αν κερδίσετε πρόσκαιρες εντυπώσεις, όταν η οικονομία οδηγείται με μαθηματική βεβαιότητα σε κατάρρευση? Το πρόβλημα δεν είναι σήμερα αν θα υποτιμηθεί η δραχμή. Αυτό είναι το λιγότερο κακό. Το τραγικό πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας είναι ότι δεν αντέχει τα βάρη και τα ελλείμματα. Ότι δεν είναι μακριά η στιγμή που η Ελλάδα δεν θα μπορεί πια να δανειστεί και θα καταφύγει οικέτης στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Η Ελλάδα του κυρίου Παπανδρέου θα έχει την τύχη της Τουρκίας της κυρίας Τσιλέρ. Ο ελληνικός λαός δεν πίστεψε όσα του είπαμε τον περασμένο Οκτώβριο. Πίστεψε εσάς και την πολιτική σας σήμερα πληρώνει. Τι θα σας ωφελήσει να λασπολογήσετε για λίγες εβδομάδες τους αντιπάλους σας, όταν μετά τις ευρωεκλογές θα παρουσιαστούν σε όλη τους τη μεγαλοπρέπεια τα διέξοδα από την πολιτική που ακολουθήσατε στα Σκόπια? Κάνετε λάθος αν πιστεύετε ότι πετώντας σήμερα λάσπη, και αυτό είναι το θέμα, θα εμποδίσετε τον ελληνικό λαό να συνειδητοποιήσει ότι όλα όσα είχαμε πει προεκλογικά ήταν σωστά και ότι η πολιτική την οποία εσείς προτείνετε οδηγεί σήμερα την Ελλάδα στην καταστροφή. Κάνετε λάθος, κύριοι συνάδελφοι του ΠΑΣΟΚ. Οι διώξεις σας είναι πολιτικά και ηθικά χωρίς προοπτική. Το μόνο που θα επιτύχουν είναι να βάλουν ένα ακόμα αγκάθι στην ενότητα του ελληνικού λαού, που τους επόμενους κρίσιμους μήνες, όταν θα έχει έρθει η ώρα της αλήθειας, ενότητας που τότε θα είναι όσο ποτέ αναγκαία, αν θέλουμε η πατρίδα μας να βρει τη δύναμη να σταθεί και πάλι όρθια και να ξαναρχίσει την επώδυνη μακριά προσπάθεια για την αναβίωση, για την άνοδο, για να βγει από την κρίση που έρχεται. Η καταβαράθρωση εκλογική βέβαια
σχετίζεται περισσότερο με το γεγονός ότι το ΠΑΣΟΚ χρεώθηκε την είσοδο της χώρας στο μνημόνιο και την λήψη μέτρων καταστροφικών για το κοινωνικό σύνολο και ιδιαίτερα για τη μεσαία τάξη και τις μη προνομιούχες κοινωνικές ομάδες της χώρας. Αλλά δεν ήταν μόνο αυτό. Ήταν μια διαδικασία που είχε ήδη ξεκινήσει, μια διαδικασία αποδόμησης του δικομματικού πολιτικού συστήματος, γιατί μην ξεχνάμε ότι στις εκλογές τις προηγούμενες δεν ήταν μόνο το ΠΑΣΟΚ το οποίο καταβαλαβρώθηκε εκλογικά, ήταν και ο άλλος πόλος του πάλι πότε ισχυρού διπολικού συστήματος, η Νέα Δημοκρατία, η οποία παρότι ήταν στην αντιπολίτευση, παρότι σε πολύ μεγάλο βαθμό θεωρητικά θα μπορούσε να υποφεληθεί της σκληρής κριτικής στις ακολουθούμενες πολιτικές, δεν καπώθηκε εκλογικά τα ωφέλη, δεν μπόρεσε να βγάλει αυτοδύναμη κυβέρνηση και υποχρεώθηκε μετά από 2 εκλογικές αναμετρήσεις να σχηματίσει κυβέρνηση συνεργασίας. Συνεπώς, δεν μιλάμε μόνο για καταβαράθρωση του ΠΑΣΟΚ, μιλάμε για διάλυση αυτού που είχε προαναγγελθεί εδώ και πολύ καιρό, αλλά δεν το βλέπαμε στα εκλογικά αποτελέσματα, του διπολικού πολιτικού συστήματος της χώρας μας. Όπως καταλαβαίνετε, είναι μια ώρα μεγάλης συγκίνησης για μένα και τους συνεργάτες μου. Αγώνες πολλών ετών δικαιώθηκαν απόψε με αυτή τη μεγάλη εμπιστοσύνη με την οποία μας περιέλαβε ο λαός. Μας περιέβαλε ο λαός. Όπως για χρόνια τώρα λέμε, στόχος μας είναι η αλλαγή. Η αλλαγή μέσα σε δημοκρατικά πλαίσια. Κάθε βήμα μας θα στηρίζεται στην πλατιά συνένεση του λαού. Το όραμά μας για την εθνική ανεξαρτησία, τη λαϊκή κυριαρχία, την κοινωνική απελευθέρωση, δηλαδή το σοσιαλισμό, αυτό το όραμα θα το υπηρετήσουμε βήμα-βήμα μέσα στα πλαίσια των αντικειμενικών δυνατοτήτων. Θα ήθελα με την ευκαιρία αυτή να διαβεβαιώσω το λαό ότι θα σταθούμε στο συμβόλαιο τιμής που υπογράψαμε μαζί του. Είναι σαφές ότι ο λαός με τη μεγάλη του ευαισθησία ύστερα από τόσα χρόνια, δεκαετίες αγώνων, ο ίδιος ο λαός επέλεξε μια νέα πορεία, την πορεία προς τη μεγάλη αλλαγή. Και αυτή η αλλαγή θα γίνει χειροπιαστή. Θα την αισθανθεί ο κάθε πολίτης άμεσα, μέσα σε λίγες μέρες. Έχουμε έργο δύσκολο, γιατί η οικονομία που παραλαμβάνουμε πράγματι είναι πολύ αδυνατισμένη από την ανύπαρκτη ουσιαστικά και αλλοπρόσαλη πολιτική της κυβέρνησης την οποία διαδεχόμαστε. Απόψε με συνεχάρει ο Πρωθυπουργός ο κύριος Ράλης. Τον ευχαρίστησα και του είπα ότι τον περιμένω στη Βουλή ώστε να έχουμε επικοδομητικό διάλογο για το καλό του λαού μας και του τόπου. Θα ήθελα να τονίσω ότι η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ είναι κυβέρνηση όλου του λαού. Είναι κυβέρνηση που θέλει να οικοδομήσει στη λύθη του παρελθόντος και στη συμφιλίωση του λαού μας. Αρχίζουμε μια νέα εποχή και πρέπει όλοι να δώσουμε το χέρι, μαζί να προχωρήσουμε για να κατοχυρώσουμε
την εθνική μας ανεξαρτησία, την εδαφική ακεραιότητα, τους δημοκρατικούς θεσμούς και την κοινωνική πρόοδο.